Γεια σας παιδιά, σήμερα τρίτο bike vlog. Θα πάμε από το Λέχιο μέχρι τον Άσο από παραλία. Θα κάνουμε εκεί καμιά σούζα, καμιά κολλιά, κάτι τέτοιο. Οπότε ναι, θα δούμε. Λοιπόν παιδιά, μόλις αρχίσαμε. Γεια σου, μια σούζα. Περιμένετε γιατί είχε μαξάκι. Ας θα σηκώσω εγώ, Α, μάλλον άστα. Πω, φανόρις. Λοιπόν, κοιτάξτε σούζα μάγκες. Μαλάκα, ελπίζω να φάνηκε ωραία. Καπάκι ο άλλος. Πάμε, ελάτε. Έλα Φανωρή. Πάρτε μια σούζα για από μένα να έχετε. Μην το κάνεις αυτό Φανωρή, βλέπω τούμπα. Ωραία μαλάκα σούζα. Τι κορνάρουνε ρε μαλάκα. Μαλάκα, κοίτα αμάξι. Πω Μάκης, έρχεται ένα αμάξι, αφήστε. Πω φίλε. Γκάζι. Πω φίλε, αμάξι, ρε μαλάκα. Πάμε να σηκώσουμε και μια σούζα και εμείς. Νου μαλάκα, πρόσεχε. Ωραία. Ωραία μαλάκα, πρέπει να περιμένω τώρα. Λοιπόν, περιμένω να έρθουμε. Τα λέμε μέχρι τότε. Λοιπόν, πάμε μια σούζα. Ωραία μαλάκα σούζα. Τι έχω πάθει σήμερα και κάνω τέτοια σούζα. Όχι. Πού να το προσγειώσω. Πού να το προσγειώσω.
Φτάσαμε άσο, παιδιά, είμαστε λίγο κοντά. Για όσους δεν ξέρουν, έχουμε και account στο Instagram, Bike Life Lechio. Στο Instagram μπείτε να μας ακολουθήσετε και από εκεί. Και TikTok. Ναι. Έλα ρε πρώτα τώρα. Τι έχω πάει. Πάμε λιμάνι ρε. Πάμε. Ω παρή. Ρε μαλάκα, τώρα που ξεκίνησα καλή σούζα ήρθε η ανηφόρ. Για να δεν την περνάω. Όχι ρε, πούστη καπάκι. Δεν την πέρασε. Κοιτάξτε εκεί. Άκρη, Γιάννη, άκρη. Τι κάνει, ρε μαλάκα. Δεν πειράζει, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Λοιπόν, ήρθαμε λιμάνι. Πάμε από την άλλη μεριά, ρε. Φτάσαμε εδώ στο λιμάνι του Άσου. Είδα πως κοιτάνε μαλάκα. Σαν χάνει κοιτάγαμε. Λοιπόν, θα κάνω εδώ μια σούζα. Λίγο επικίνδυνη επειδή δεν έχω και φρένα. Αλλά ναι, τέλος πάντων. Μαλάκα, τρελό μπρο. Όχι ρε μαλάκα, γάμο δεν μου έγινε. Λοιπόν, 1, 2, 3, από εδώ. Όχι, δεν έχετε καλά. Σε καμιά περίπτωση δεν θα πει τα χάρη. Λοιπόν, έχουμε εδώ όλη την παραλία. Αυτό είναι μικρό ρε. Λοιπόν, μάγκες, στο μέλλον, στο καλοκαίρι, θα έχουμε και βίντεο με ψάρεμα. Και ναι, οκ. Άνοιξε. Όπα. Χυμούλης. Γεια σας, σήμερα πήγαμε το χέλι, μας αξίζει ο ταξιάρχης και αυτά. Σε παρέλυφος η χυμούλης.
Είμαστε μικρά παιδιά εμείς. Άλλο πατήσει τι κάνουμε. Πού πήγαν τα άλλα ρε. Τι αυτό είναι. Θα πεθάνω ρε. Και τώρα θα πάω να αφήσουμε ένα παιδί σπίτι του και μετά θα πάμε βόλτα. Τα heck. Ηχογραφώ με το link του ένα από το γράω. Το φύτο. Το μπορώ να μου θέλω να πλήξω, το μπορώ να μου θέλω να πλήξω. Ποτέ στη ζωή θα μην πάρετε BMW. Μόνο Mercedes. Γιατί αν πάρετε BMW δεν θα έχετε κατά αποτελέσματα. Αυτά είναι. Το κρύβει εκεί πέρα το παιδάκι. Μπράβο. Τι προβολές. Προβολές αποκλείεται like. Like μας δεν έχουν πάρει 20. Α, δεν είναι προβολές. Φτιάξτε το προβολές. Δεν πήραμε κι άσο. Σκουπίδια. Δεν θα μας έψουνε. Τι είναι όλοι τόσοι. Είναι 22 και εμείς θα μην το πάσουμε. Τι είναι όλοι τόσοι. Όχι! Το έχεις τελειώσει. Όχι. Πάει το χέρι μου. Θα το πάω λαχύμους. Εγώ είμαι μικρό παιδί χυμό. Ηχογραφώ με το λίντο. Πάμε. Λοιπόν, παιδιά, μόλις θα αλλάξουμε το... Ναι. Τώρα! Τι είναι αυτό, δε? Πούσε, παλικάρι μου! Ρε, σχεδόν φτάσαμε. Όχι, απλά... Όχι. Οκ. Κοίτα εδώ.
Κάτσε ρε. Τραβάω εγώ. Πέλε, στρίψαμε λάθος, δεν ξέρω. Στρίψαμε λάθος. Θα βγούμε στα σοκάκια του Αλή Μπαμπά. Ξέρω τον δρόμο. Μα στο Αλή Μπαμπά το μέρος ήρθαμε. Χρήστο θα μπουν. Εδώ μένει τάξη, το ξέρεις. Ο Μαλάκα. τάξη εδώ μένει. Ο Τακής. Ο Αλμπάνο μένει εκεί πάνω, εδώ στην ευθεία που πηγαίναμε, αλλά στρίψαμε εδώ. Παιδιά σας είπα, ήρθαμε στο σπίτι του Αλή Μπαμπά. Βασικά, στα στενά. Δεν ξέρω. Κοίτα, κοίτα. Καλημέρα κόσμε. Καλημέρα. Κάτσε ρε! Εγώ γελάπρα τώρα και ξέρω μην τρελαθώ. Μην τρελαθώ και σε κομμανίσω εσένα τώρα. Μην τρελαθώ. Οπα. Για σου 3 λεπτά μιλάμε και γρήγορα. Τραβάω. Κοίτα εδώ Χρήστο. Δεν σηκώνεται εμένα. Μάλα. Πήγα να σκοτωθώ. Πάτα! Μπράβο. Σίγουρα ξέρετε. Από εδώ αριστερά δεν πάμε, Χρήστο. Έρμα. Πού πάμε, ρε. Τούμα. Χωριό! Μάλα. Ευτυχώς που πατώ το φρένο. Τι είπες? Α, οκ. Όχι, πάμε στην Κύπρο. Παιδιά, μήπως έχω... Ναι. Ελπίζω να πω. Ναι, ο παιδικός σταθμός. Όχι. Όχι, είναι ο παιδικός σταθμός. Πιο μπροστά σου. Έτσι που πήρε, δεν έχει που απαραίτητο. Δεν πας να μπλέξεις. Είναι δύσκολο. Αριστερά, Αριστερά! Κρύψε εδώ, πάμε εδώ, πάμε εδώ. Α, καλά. Έχει πάει από την άλλη το παιδί. Ρε, πού πάει? Σίγουρα. Κάτσε, πρέπει αυτή τη βλακεία να κάνω κάτω. Ωραία. Γάμο ήρθαμε, παιδιά, τελικά όντως ήρθαμε στο Σεπόλια Γκάνγκ του Αλή Μπαμπά. Οκ. Που δεν είχε πολύ σταθερότητα. Εντάξει, πάμε. Τραβάω, πάμε. Καμία καλή σούζα έχω κάνει στο βίντεο.
Εδώ. Λοιπόν, μάγκες, δείτε Σούζα τώρα. Όλα τα παλιά. Παλάκα, όλος ο δρόμος. Όλος ο δρόμος με Σούζα, μάνα. Ελπίζω να μην έρχεται αμάξι μου. Φτάσαμε, Λέχιο. Αχ, ωραία, ωραίο bike vlog σήμερα. Ήρθαμε εδώ στην αγαπημένη μας παιδική. Ωραία, πως κουράστηκα. Ναι, πήγα να φάω τον παπάρι πτώντας. Ήρθαμε και άλλοι. Λοιπόν, μάγκες, αυτό ήταν το bike vlog. Τα λέμε το άλλο Σαββατοκύριακο. Και να είστε συντονισμένοι. Για το καλοκαίρι έρχονται τρελά βιντεάκια και bike vlogs. Γεια σας.